Και καλημερίζουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον κύριο Γιάννη Ζουγανέλη. Καλημέρα σας. Χαίρετε. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε δυνατότητα να επικοινωνήσω με τους αγαπητούς Θεσσαλονικιούς, τους ιδιαίτερους Θεσσαλονικιούς. Και με αφορμή βέβαια την ταινία του Σταύρου Τσιόλη, τον οποίο αγαπώ πάρα πολύ και εκτιμώ για την συμβολή του στην σύγχρονη κουλτούρα. Είναι αλήθεια το λέω. Είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος αυτός. Διανοείται, είναι εξαιρετικός άνθρωπος. Και εμείς να σας ευχαριστήσουμε γιατί ξέρουμε ότι παρότι έχετε βαρύ πρόγραμμα, έτσι δεχτήκατε να μιλήσουμε για αυτή την ταινία. Ναι. Υποχρέωσή μου είναι. Υποχρέωσή μου του καθένα που έχει αγαπηθεί ή έχει τιμηθεί, πρέπει κάποια στιγμή να απαντάει σε όλα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να κλίνεσαι και να πουλάς μούρι. Εννοείται. Ακριβώς. Είμαστε ιδιαίτεροι, λέτε εμείς εδώ πέρα πάνω, Κοιτάξτε, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, βέβαια, να πω, αγαπώ πολύ τους Μακεδόνες γενικότερα, έχω φίλους πολλούς από τη Μακεδονία και στην Αθήνα. Η απόλυτη αλήθεια είναι η εξής όμως, για να είμαστε ειλικρινείς. Είναι ιδιαίτεροι άνθρωποι, αβέρτοι, φιλόξενοι, οικοδεσπότες. Όταν πρωτοπήγα στη Θεσσαλονίκη και μπήκε σε ένα φίλο, φιλοξενούμενος ήμουνα, και μπήκε ένα άλλο παιδί και μέσα και λέει, παιδιά, να κάνω ένα μπάνιο και βιάζομαι και λοιπά, μπαίνει κάνει μπάνιο. Αυτό το πράγμα μου έκανε τεράστια εντύπωση. Αυτό δεν συμβαίνει στην Αθήνα με τίποτα. Ναι. Δεν είχε συμβεί, δηλαδή δεν υπάρχει αυτή η λογική. Αλλά τι διαπιστώνω με τα χρόνια, ναι, να πω πρώτα τα καλά. Ανοιχτοί άνθρωποι, ωραίοι, σας λέω, χαρά ζωής, εκφρασμένοι. Τα τελευταία χρόνια όμως αρχίζει και αλλοιώνεται αυτό. Πάμε και σε στραβότερο, ναι. Αλλοιώνεται αυτό. Γίνεται, ας πούμε, αρχίζουν και μοιάζουν οι Αθηναίοι με τους Θεσσαλονικιούς. Καταλάβατε τι λέω. Ναι. Πιστεύετε ότι εμένα μ' άρεσε. Μ' αρέσει και το Πολαλιά, όχι μόνο των Θεσσαλονικιών, ένα φίλο, Αγκρινιώτη. Μ' αρέσει και το Πολαλιά, το διαφορετικό. Έχω νιώσει ότι είναι πατριώτες πολύ. Θυμάμαι, είδα κάτι παοξίδες. Δεν θέλω να ομαδοποιήσω τη συζήτηση με τις λογικές αυτές, γιατί δεν πιστεύω καθόλου στην αντιπαράθεση και στον ανταγωνισμό. Πιστεύω ότι οι Έλληνες μόνο συναγωνισμό μας επιτρέπεται να έχουμε. Τέλος πάντων, θυμάμαι, είδα μια πινακίδα από τα Σκόπια και έγραφε Μακεδονία, ας πούμε, και αμέσως το ξυλώσανε. Υπήρχε και μια αίσθηση πατριωτισμού μυστηριαία, την οποία με κάνει πάντοτε και αγαπώ και πάντοτε ανεξάρτητα αν βγάλουμε ή δεν βγάλουμε χρήματα, γιατί η ζωή έχει πονηρεύσει πια. Πάντα ερχόμαστε στη Θεσσαλονίκη να παίξουμε αυτά που έχουμε στήσει και στην Αθήνα κλπ. Πάντα, όλα τα χρόνια. Ναι, εσείς τώρα που είστε ο αντικειμενικός απ' έξω παρατηρητής της δικής μας νοοτροπίας, επειδή και εμείς ψηλιαζόμαστε ότι όντως έχουμε αρχίσει να αλλάζουμε, να αλλοιώνεται αυτό το αυθεντικό των προηγούμενων δεκαετιών, πιστεύετε έχει να κάνει και με τους ρυθμούς ζωής? Γιατί έχουμε γίνει και εμείς λίγο Αθηναίοι. Δουλεύουμε πολύ περισσότερες ώρες. Κοιτάξτε, έχουμε περισσότερο άγχος. Αυτό το παραμύθι που λένε ξένοι ότι οι Έλληνες είναι τεμπέληδες, εγώ το θεωρώ μεγάλη αγένεια και απρέπεια, ας πούμε. Οι Έλληνες εργαζόντουσαν πάντα. Απλώς οι Θεσσαλονικείς είχαν τη δυνατότητα να βρίσκονται πιο πολύ σε παρέες. Δεν σημαίνει ότι ήταν τεμπέληδες. Είχαν πιο πολύ. Άλλωστε η πόλη επιτρέπει πιο εύκολα την πρόσβαση. Δηλαδή πιο εύκολα βρίσκεσαι με τους ανθρώπους. Το επιτρέπει αυτό η πόλη, ας πούμε. Γιατί υπάρχει ένα ραντεβού, ρε παιδάκι μου, στην παραλία, στα καφέ. Υπάρχει ένα τέτοιο. Εκεί βρίσκεσαι. Όσο και να έχει αναπτυχθεί η πόλη της Θεσσαλονίκης και να υπάρχουν αντίστοιχα μαγαζιά μέχρι στην Πηλαία, Φερρυππίν, που όταν είχα πρωτοέρθει δεν υπήρχε καν, εννοώ ότι υπάρχει ένας τόπος συνάντησης. Εργάζονται όμως το ίδιο και με πολύ, και μάλιστα στο παρελθόν, μην κοιτάτε που η Θεσσαλονίκη και οι Αθηναίοι, αλλά και οι περισσότεροι επέλεγαν να εξουσιαστούν από μειοδότες, από προβοκάτορες, ας πούμε. Και χάθηκαν πράγματα. Χάθηκε, ας πούμε, γιατί όταν κυβερνίασε από έναν προβοκάτο, έναν αναλύτη, εθνικό μειοδότη, χάνεται η ουσία, χάνεται η αυθεντικότητα, πάνε τα κλωστοφεντουργία, λέω για την εργασία, που ήταν η πρώτη πόλη στον κόσμο. Ναι. Πάνε τα ρούχα. Εγώ τους θυμάμαι τους Θεσσαλονικείς να δουλεύουν μέρα νύχτα. Και όχι μόνο αυτό, να μου προσφέρουν και επειδή εγώ ασχολούμαι και με άλλα πράγματα. Και όσο ζητούσα, παιδιά, συμπαράσταση από ρούχα, από ρουχάδες, από αυτά και λοιπά, να μας δίνουν ρούχα για διάφορα πράγματα, ιδρύματα, ανάπηρους, άνετοι. Ναι. Άνετοι. Τώρα πάει και αυτό. Θέλω να σου πω, χάνει σιγά σιγά βέβαια η ζωή και οι επιλογές σου. Όταν επιλέγεις να κυβερνήσεις από αυτό που είπαμε, όταν κατά κύριο λόγο αυτή η πόλη, η πολυπολιτισμική έγινε, συρρυκνώθηκε, συνυπήρχαν τότε όλες οι φυλές εκεί και ήταν πολύ ωραίο αυτό. Εσείς καταφέρατε σε αυτή την ταινία του Σταύρου Τσιόλη να υποδηθείτε με πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια εμάς. Ναι. Δηλαδή, ναι, είστε
ο μικρός βιοτέχνης, έχετε το χιτήριο, ένας λαϊκός ναι. άνθρωπος που είστε μέσα στα μουτζουράδικα εκεί του Βαρδαρίου, με αγάπη για τον ΠΑΟΚ, παντρεμένος με παιδιά και με το βάρος αυτό της οικογένειας που καλά θέλω να μείνω και λίγο μόνος, καλή οικογένεια αλλά να μείνω και λίγο μόνος. Όπως όλοι, δεν το έχουμε ανάγκη αυτό. Ναι, πώς, είδατε κόσμο ή σας είπε ο κύριος Τσιόλης, ακολουθήσατε κάποιες οδηγίες. Σαφέστατα και για μένα και για εσάς ισχύει το γεγονός ότι είμαστε αυτό που παρατηρούμε. Εγώ βέβαια είχα παρατηρήσει στη Θεσσαλονίκη και στη Θεσσαλονίκη οι άνθρωποι να τον εκεί, στα σιδεράδικα, στα αυτά, τους είχα παρατηρήσει. Βέβαια ο Τσιόλης ήταν ένας άνθρωπος που καθοδηγεί εξαιρετικά για να πάρει από σένα αυτό που θέλει, ας πούμε. Δεν ήταν εύκολη συνεργασία για την υπόψη, είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ απαιτητικός και ιδιότυπος. Ναι. Μια συνεργασία μαζί του είναι και άσκηση ταπείνωσης, που και αυτό καλό είναι για τον άνθρωπο. Και κάναμε και μια άλλη ταινία επίσης, το Φτάσαμε, το οποίο είναι και αυτή εξίσου καταπληκτική ταινία. Αργότερα θα χαρακτηριστεί ως ντοκιμαντέρ και θα με θυμηθείτε. Να ξέρετε κάτι, ο Τσιόλης είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει την πατρίδα, την Ελλάδα, την κουλτούρα, δεν έχει δόγματα. Βρίσκει το καλό παντού, αγαπάει πάρα πολύ ό,τι λαϊκό στοιχείο έχει γεννηθεί σε αυτή τη χώρα, όχι λαϊκίστικο, το κάνει ποίηση. Αυτό έκανε αυτή η ταινία. Mm. Αυτό έκανε, πράγματι. Ο άνθρωπος που είναι από τα σιδεράδικα που θέλει να φύγει και προσποιείται συνεχώς ότι κάτι δεν πάει καλά, με τον εξαιρετικό βέβαια Γιάργη Μπακερτζή και τον αναλυσμό του Σάκη Μπουλά. Ο Σάκης έκανε ένα κλασικό πασοξή, ας πούμε, ο οποίος εκμεταλλευόταν τα πάντα, ας πούμε. Προκειμένου να επιβιώσει με τη ματαιοδοξία. Και να δείτε πώς η ταινία έγινε το 97-98. Πόσο προφητική είναι σε σχέση με όλα αυτά που γίνανε μετά και τις προδοσίες, ας πούμε. Ναι. Αυτά. Λέτε εσείς κάποια στιγμή που θέλετε να τον καλοπιάσετε, λέει εσύ δεν μας βοήθησες τότε στον έφορα που πήγαμε, ναι. που χρωστάμε το ΦΠΑ και σας είπε, κύριε, και εγώ τη δουλειά μου κάνω. Και λέει αυτός το Πασόκ. Ναι. Ήρθε στην εξουσία για να σας μάθει ότι η δουλειά σας είναι να στέκεστε μπροστά στον κόσμο και τα προβλήματά του. Ακριβώς. Τι άνθρωπος, λέει, τι άνθρωπος ο Μπατζανάκης σας. Να, κάτι τέτοιο πρέπει να μας κυβερνάνε. Αυτοί οι λαοπλάνοι έτσι τέτοια λέγανε. Και αυτά πληρώνουμε τώρα. Αλλά το θέμα ποιο είναι, αγαπητοί μου φίλοι, ότι τα πληρώνουμε να πάρει ευχή και με την ανέρεση της αξιοπρέπειάς μας, ας πούμε. Εγώ έχω φίλους οι οποίοι ισορροπούν στο διαχωρισμό φτύνες, ας πω. Όχι σαν βάρκα σαν νερά. Έχει πάρει βάρκα τόσα νερά που δεν έχουν και τενεκεδάκια να τα πετάξουν. Τρίγονται οι άνθρωποι. Και περιμένουμε να περιμένουμε από τους ηλιθίους. Εγώ δεν πιστεύω αυτό το πράγμα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να φτάσουμε σε ένα επίπεδο να δημιουργούμε οι Έλληνες, ο καθένας μόνος του, να είμαστε να λέμε μεταξύ μας ελληνικοί, επειδή πολλοί παρτάκηδες έχουμε γίνει στο τελευταίο αυτά, να επικοινωνούμε οι Έλληνες. Και έτσι και δημιουργούμε και επικοινωνούμε μεταξύ μας, δεν έχει ανάγκη κανένα κράτος και καμία υπαλληλία. Τυριά να φτιάξει ένας, καλά να τα πουλήσεις. Να ένας φίλος μου τώρα, να σας πω, έκανε κεριά, ήταν άνεργο, ας πούμε, και έκανε κεριά με στρωμένο ταλέντο. Πούλησε χίλια κεριά, Μου λέει Γιάννη, έβγαλα σχεδόν 7.500 καθαρό κέρδος. Θέλω να σας πω ότι υπάρχει ανάγκη για δημιουργία. Και αυτή η ταινία αναδεικνύει έτσι τα πράγματα που αυτόματα ας πούμε χαίρεσαι για το τι μπορεί να κάνεις. Ναι, ακριβώς. Όταν βλέπεις το κακό, το αποφεύγεις. Δηλαδή πρέπει να δεις, όπως προχωράμε και βλέπουμε τα καταστήσεις στον δρόμο και τις αποφεύγουμε, έτσι είναι και το κακό. Εσύ είσαι... Εκεί... Ναι. Γενικά με τον αθλητισμό ασχολείστε έτσι. Έχω την αίσθηση ότι... Από μικρό παιδάκι. Ναι. Από μικρό παιδάκι. Ήταν ο μπαμπάς μου, είχα ένα εξαιρετικό πατέρα, κοφό, εξαιρετικό, αλλά τρομερός τεχνίτης στην οικοδομή. Και δούλευε στο δεύτερη δουλειά. Έκανα τα πάντα, ό,τι είχε σχέση με οικοδομή, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και η μητέρα σας ήταν κοφή. Ναι, και η μητέρα μου. Δηλαδή προέρχεται από οικογένεια που... Τι ήθελα να σας πω. Είχε και... Στο πατέρα σας οδήγησε τον αθλητισμό. Ναι, δούλευε στον Παναθηναϊκό, τα έκανε τα μεριμέτια στη λεωφόρο. Και πήγαινα από μωρό παιδί εκεί πέρα, έβλεπα, ξέρω εγώ, προπονείς. Άλλη λογική βέβαια, έχετε υπόψη σας. Θυμάμαι συζήτηση παικτών που λέγανε ότι όχι, θα σου πούμε, ας πούμε, να μας δώσουν τα λεφτά, ας πούμε, γιατί πώς θα ερχόμαστε. Άλλη λογική. Ναι, άλλες και σας λέω παίκτες τώρα, ξέρετε τότε. Δωμάζω, εκείνη την εποχή, Δωμάζω, Παπαμουενουήλ,
Σάσατε, Οικονομόπουλο. Και μετά άρχισε μια συναισθηματική σχέση. Με το αγαπούσα και το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ και τον αθλητισμό, τα παρακολουθούσα όλα. Στη Θεσσαλονίκη, να δείτε τι έκανα τότε, με Άρη Πάοκ που γινόταν το έλα να δεις, με καλούσαν πάντοτε να ισορροπήσω, να κάνω καμία πλάκα, να κάνω κανένα αστείο μέσα στο γήπεδο για να. Δεν καταλαβαίνω, είναι Χριστό. Εγώ δεν την μπορώ αυτή την αντιπαράθεση, αλήθεια σας λέω. Δεν την μπορώ, δεν την μπορούσα ποτέ. Ωραία να υποστηρίζεις την ομάδα, συναγωνιστικά. Τι έχουμε τώρα να πούμε τώρα για αυτά τα. Αυτό το πάθος το οποίο είναι ελεγχόμενο, γιατί ξέρετε το πάθος σε πουλάει. Βγάζει λεφτά από το πάθος. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Και αυτό τι μίσος να δείξουμε προς τον άλλον όταν είναι το μπατζανάκι μας, ο γαμπρός μας, ο αδερφός μας, αφού και αυτοί που υποστηρίζουν τις άλλες ομάδες. Με πήγα να χωρίσω ένα παόκι μια φορά με έναν Αριανό παλιά στις μεγάλες δόξες του μπάσκετ και δεν ήμουν ψύχραμος, έφαγα μια 5-6 βουνιές με στη μούρη. Θέλω να σου πω ότι δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πρέπει να αλλάξουμε λίγο οι άνθρωποι. Αλήθεια. Ναι. Κύριε Ζουγανέλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Ξέρετε... Να είστε καλά. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως. Πάντα ανοιχτός και στη διάθεσή σας. Μακάρι να σας έστελνα και το υλικό μου να παίζετε κανένα τραγουδάκι, γιατί δεν είμαι από αυτούς που αυτά που γράφω δεν προβάλλονται, γιατί είναι αντιμνημονιακά έξω από τις λογικές της. Και ειδικά στην Αθήνα που είναι όλοι είμαι μέσον ή δοτή ή υπηρετούν, όποιος υπηρετεί δεν υπηρετεί αξίες. Και μια φορά ξαναδοθούμε, τα ξαναπούμε για όλα. Και ευχαριστώ θερμά και εύχομαι οι άνθρωποι να δημιουργούν για τις γιορτές. Αυτό, να μπούμε στη διαδικασία της δημιουργίας. Αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Λοιπόν, και να ξέρετε ότι ό,τι θέλετε από τα τραγούδια αυτά που λέτε ότι έχετε βγάλει και μόνοι μας θα τα ψάξουμε. Αλλά αν θέλετε, μπορούμε να ξαναεπικοινωνήσουμε μαζί σας. Ναι. Να μας τα στείλετε με ένα email. Εννοείται. Να τα μεταδώσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ναι.